Μπορείς να μου ανοίξει, παρακαλώ? Όχι. Πέτρο, άνοιξε μου τώρα. Φοβάσαι? Ναι, δεν μου αρέσει καθόλου αυτό που κάνεις. Άνοιξε μου τώρα, σε παρακαλώ. Πάλι να φύγεις. Τόσο είναι η αγάπη σου για μένα. Έτσι εύκολα ξεχνάς ότι πέρασαν οι δυο μας. Δεν θέλω να ξεχάσω τίποτα. Προτιμάς όμως να φύγεις για άλλη μια φορά. Επειδή δεν θα με έχεις μόνο μου. Δεν μπορείς να καταλάβεις ότι εμένα θα με έχεις πάντα ολόκληρο. Γιατί να φοβάσαι? Ξέρω. Εγώ λοιπόν που δεν φοβάμαι, δεν σε αφήνω να φύγεις. Έχω πονέσει πολύ για να σε αφήσω να φύγεις. Η ζωή μου θα είναι πολύ πιο όμορφη μαζί σου. Πώς να σε αφήσω να φύγεις? Είμαι και θα είμαι πάντα ερωτευμένος μαζί σου. Και απαιτώ και από σένα για μία φορά να μείνεις. Και αν δεν τα καταφέρω? Δεν γίνεται αυτό. Δεν είμαι πολύ σίγουρος για ό,τι νιώθω για σένα πια. Εσύ δεν είσαι? Αν δεν είσαι, φύγε τώρα.